Καλησπέρα παιδιά, Γιάννης εδώ και σήμερα θα να συνεπινώσω ένα Q&A που θα γίνει, δεν ξέρω πότε θα γίνει. Φυσικά μπορεί να γίνει το Σάββατο και θέλω να γράψετε πολλά comments και να, αυτά. Να συζητήσουμε λίγο για το κανάλι. Δεν θα ανεβαίνουμε πάρα πολλά βίντεο. Απλά θέλω να κάνουμε καλύτερα το βιντεάκι, να... Δεν ξέρετε, να γίνει καλύτερο το κανάλι. Να κάνουμε αρκετά. Οπότε υποστηρίξτε το κανάλι με ένα sub, ένα like και θέλω να έχω κάποιο comment στο Q&A σίγουρα. Ok. Και με αυτά, γεια!